Άλλα άκρα της γραμμής έχουμε τον κύριο Γκολιδάκη Διαμαντή, ο οποίος είναι πολιτευτής της Νέας Δημοκρατίας, καρδιολόγος, διδάκτορ ιατρικής. Καλησπέρα κύριε Γκολιδάκη. Καλησπέρα κύριε Μπαρακτάρη, σε εσάς και στους ακροατές σας. Να πάμε λίγο στο πρώτο ερώτημα. Δεν θα μπορούσα να μην ρωτήσω για το εμβόλιο κατά του κορονοϊού, το οποίο είναι ένα προϊόν νέας τεχνολογίας και δεν έχουμε μακροχρόνιες μελέτες για τις επιδράσεις, επιπτώσεις στον ανθρώπινο οργανισμό. Έχουμε και επίσης θανάτους από κορονοϊό σε άτομα που δεν είχαν, από το εμβόλιο, συγγνώμη, που δεν είχαν προηγούμενο νόσημα και ήταν υγιεί. Έχουν παρατηρηθεί επίσης περικαρδίτιδες, μυοκαρδίτιδες από το εμβόλιο αυτού του mRNA. Θα ήθελα να ρωτήσω τώρα, εφόσον το εμβόλιο είναι τόσο καλό, γιατί οι φαρμακευτικές εταιρείες δεν αναλαμβάνουν την ευθύνη? Εδώ αγοράζεις μία καφετιέρα και έχεις εγγύηση για κάτι που είναι τόσο σοβαρό και αφορά την υγεία σου. Γιατί δεν αναλαμβάνει κανένας την ευθύνη, αλλά ούτε και ο ίδιος ο γιατρός ο οποίος σε παροτρύνει να κάνεις το εμβόλιο. Έχετε ανοίξει πάρα πολλά ζητήματα. Ναι. Να προσπαθήσω να τα απαντήσω όλα. Ναι. Καταρχήν, όσον αφορά τα εμβόλια, το θέμα της μελέτης της ανάπτυξης των εμβολίων έχει να κάνει με τους διαθέσιμους σπόρους οι οποίοι διατίθενται για ένα χρονικό διάστημα και ανάλογα με τις απαιτήσεις σε σκληρούς όρους, μιλώντας και όχι με όρους υγείας που μας ενδιαφέρει, βέβαια. Γιατί εμείς είμαστε και αυτό που μας νοιάζει την υπερηλίνη υγεία των συμπολιτών μας. Είναι με τους όρους λοιπόν της αγοράς. Όταν λοιπόν υπάρχει αυξημένη ζήτηση για ένα προϊόν, τότε διατίθενται εκεί οι περισσότεροι πόροι. Και μιλώντας για πόρους, δεν μιλάω μόνο για χτήματα, μιλάω και για ανθρώπινο δυναμικό, δηλαδή για το επιστημονικό δυναμικό, το οποίο διαθέτει κάθε εταιρεία και μιλάμε για εταιρείες κολοσσούς στη διάθεσή τους. Ναι. Αυτό είναι το ένα το κομμάτι. Όσον αφορά τις μακροχρόνιες επιπτώσεις, αυτό μας ενδιαφέρει και πάντα οι μελέτες γίνονται στα εμβόλια και γενικότερα στα φάρμακα, γίνονται σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Όσον αφορά τις μακροχρόνιες επιπτώσεις, πάντα υπάρχει ένα follow-up για να δούμε κάποιο φάρμακο, γιατί για φάρμακα πιο πολύ, στα φάρμακα ασχολούμαστε. Τα φάρμακα, τα εμβόλια είναι έτσι ένα συνήθως συγκριτικά περιορισμένο έτσι, ναι, κομμάτι στο οποίο ασχολούνται οι εταιρείες. Πάντα οι μακροχρόνιες επιπτώσεις, αν προκύψει κάποια τέτοια, μελετώντας την πορεία. Από εκεί και έπειτα όμως, για να προκύψει μια μακροχρόνια, κυρία Παρακτάρη, επίδραση κάποιου, είτε εμβολίου είτε φαρμάκου, πρέπει να έχει δείξει αυτό, γιατί γίνονται μελέτες ασφαλείας πολλαπλές. Και έχουν γίνει συγκεκριμένες περιπτώσεις αυξημένο δείγμα ανθρώπων, οι οποίοι εθελοντικά μπήκαν μέσα στη διαδικασία. Επομένως, εκτιμώ ότι είναι πολύ ασφαλές το εμβόλιο, όπως και οποιαδήποτε άλλη αγωγή, η οποία δίνεται και εγκρίνεται από τις αρμόδιες επιτροπές. Όσον αφορά για την εγγύηση που λέτε, είναι προφανές ότι δεν μπορεί να δοθεί εγγύηση για οτιδήποτε, γιατί εντάξει, ο ανθρώπινος οργανισμός δεν είναι καφέ. Εντάξει, δεν είναι κάτι δηλαδή που ένα και ένα κάνουν δύο. Είναι πολύ παραγωγικό το σύστημα. Ναι. Και η υγεία μας επηρεάζεται από πάρα πολλούς παράγοντες που μπορούμε να τους σταθμίσουμε κάποιους, αλλά είναι αστάθμητοι. Επομένως, γι' αυτό το λόγο και επειδή δεν μπορούμε να εξατομικεύσουμε το κάθε ανθρώπινο οργανισμό, γι' αυτό και δεν μπορεί να δοθεί κάποια εγγύηση. Δίνεται όμως η εγγύηση της ασφάλειας στο γενικό πληθυσμό και αυτό αποδεικνύεται και στην πράξη από ό,τι βλέπετε από τους εμβολιασμούς, που είναι σπανιότατα τα περιστατικά αυτά που αναφέρεται των θρομβώσεων και τα λοιπά των παρενεργειών. Δυσάρεστα βέβαια πάντα, έτσι. Ναι, εννοείται όσο σπάνιο και ένα περιστατικό, είναι κάτι το οποίο. Ένα δεν πάει να. Είναι ένα, ναι. Δεν μετρά λιγότερο από ότι αν ήταν περισσότερα. Είναι μια ανθρώπινη ζωή. Πώς εξηγείτε όμως το γεγονός ότι στις Σεϊχέλες, παρότι εμβολιάστηκε το 80% του πληθυσμού, οι κλινικές έχουν γεμίσει από εμβολιασμένους και μεταλλάχθηκε ο ιός για τις Σεϊχέλες? Εμείς έχουμε ένα παράδειγμα, δεν το έχουμε μελετήσει το παράδειγμα που λέτε, αλλά έχουμε ένα πολύ αφατικό παράδειγμα, το οποίο είναι το παράδειγμα του Ισραήλ, το οποίο 5 μήνες πριν, δηλαδή τον Ιανουάριο, και ενώ είχε ξεκινήσει ο εμβολιασμός, ήταν 10.000 κρούσματα τη μέρα, και τώρα πριν από 4 μέρες που είδε τελευταία φορά το δείγμα εν πάση περιπτώσει ανακοινώσεις, είχαν 12 περιστατικά μόνο COVID, και αυτό είναι και πανηγύριζε άνθρωποι και είναι και στη φάση που θα πετάξουν τις μάσκες από παντού. Και αυτό είναι το πιο αφατικό παράδειγμα σε μια χώρα η οποία έχει παραπλήσιο πληθυσμό και κοντινές συνθήκες διαβίωσης με τη δική μας την πατρίδα, που είναι πολύ αθαρρυντικό και βλέπουμε και εμείς το ορατό μέλλον να έρχεται κοντά. Και πιστεύω ότι αυτό θα γίνει. Ήδη βλέπουμε ότι υπάρχει μείωση των κρουσμάτων, υπάρχει μείωση των θανάτων, υπάρχει μείωση των σκληρών καταληκτικών δηλαδή σημείων, τα οποία επηρεάζουν ουσιαστικά την καθημερινότητά μας και την υγεία μας. Θα ήθελα λίγο να μας διαλύσετε και μερικούς μύθους που κυκλοφορούν γύρω από τα self-test.
ότι δημιουργούν προβλήματα Κανένα σε αυτό πρόβλημα μετά. απολύτως δεν δημιουργούν. Εδώ είναι Ναι. κάθε τους, δεν είναι εκεί να συζητήσουμε. Εδώ είναι ένα διαγνωστικό μας, κύριε Μπαρακάτ, το Έτσι. οποίο εντάξει, ουσιαστικά είναι τα rapid test, είναι τα self test, είναι το PCR, είναι ένα διαγνωστικό μέσο το οποίο έχει συγκεκριμένη χρησιμότητα και δεν δημιουργεί απολύτως καμία παρενέργεια στον οργανισμό. Απολύτως καμία. Και ότι δεν πρέπει να το φοβούνται, τουλάχιστον το self-test. Εσείς Αυτό θεωρείτε, είναι. ναι, θεωρείτε πως θα υπάρξει και επόμενο κύμα? Εγώ είμαι από τους αισιόδοξους και επειδή πιστεύω ότι αυτός ο ιός είναι και ψυχολογικός ιός, όπως το έχω πει κατά επανάληψη στη συνέντευξή μου, αυτός ο ιός είναι ένας ιός ο οποίος δυστυχώς έπληξε και την ψυχολογία όλων μας, όλων μας, έτσι, γιατί εμείς δεν είμαστε Βεβαίως. εκτός αυτού, είμαστε κάτι άλλο επιστήμονες, στην καθημερινότητα μας ζούμε. Πιεστήκαμε πάρα πολύ και αυτό το αντιλαμβάνομαι και το καταλαβαίνω. Σε γενικές γραμμές οι Έλληνες κράτησαν τα μέτρα και αυτό είναι προς τιμή τους. Εντάξει, και είχαν και κάποιες περιπτώσεις που δεν που χαλάρωσαν τα μέτρα. Δυστυχία σε αυτό, αλλά από την άλλη και κατανοητό σε ένα βαθμό. Ήταν μια μάχη με έναν αόρατο εχθρό. Είναι δύσκολο ψυχολογικά να μπορέσει να αντέξει κανείς. Πηγαίνοντας όμως στον πυρήνα της ερώτησής σας και μιλώντας για το πιθανό τρίτο κύμα, εκτιμώ πως όχι. Εφόσον οι εμβολιασμοί προχωρήσουν και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δίστασαν να εμβολιαστούν στη συνέχεια το πράξουν, και αυτό γίνει σωστά και βλέπουμε ότι έχει επιταχυνθεί πάρα πολύ ραγδαία ουσιαστικά. Αυτή τη στιγμή οι εμβολιασμοί γίνονται πάρα πολύ γρήγορα, σε πολύ ταχύ ρυθμό. Πιστεύω ότι θα το αποφύγουμε το τρίτο κύμα. Αυτό βέβαια εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Πολλοί κάνουν λόγο για επιβολή του εμβολιασμού, για υποχρεωτικό εμβολιασμό. Βέβαια, προς τιμή του κύριου Κικίλια και του κύριου Χαρδαλιά, είπαν ότι δεν τίθεται τέτοιο θέμα κατά καιρού στις δηλώσεις τους. Αλλά η δική σας άποψη ποια είναι? Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι ο εμβολιασμό είναι προαιρετικό και μπορεί να είναι επιθυμητό. Εγώ τον προτείνω και το συστήνω, μάλλον το συστήνω ανεπιφύλακτα. Εκτό πανωτάτων εξαιρέσεων, που εκεί παίρνει, ας πούμε, είναι άνθρωποι που παρακολουθούνται από θεράποντες ιατρούς για κάποιε πολύ Καλά, ναι. ειδικέ καταστάσει. Το συστήνω και τον προτείνω ανεπιφύλακτα. Είναι ο τρόπο και το μέσο το οποίο θα μα σώσει από την πανδημία του COVID, ο οποίο είναι ένα εφιάλτη που μα ζει και όλοι μα. Από εκεί πέρα, πουθενά δεν υπάρχει υποχρεωτικό εμβολιασμό. Θα έπρεπε όμω να πάνε πολλοί να εμβολιαστούν, γιατί αυτό το βλέπουν και οι ίδιοι στην πράξη, ότι καταρχήν όταν εμβολιάζεται κάποιο, να σου πω από προσωπική μου έτσι, εμπειρία, από του ανθρώπου που έρχομαι καθημερινά σε επαφή, κυρία Παναγιώτη. Βλέπω ανθρώπου οι οποίοι πραγματικά ήταν σφιγμένοι, είχαν χάσει την κοινωνικότητά του. Όταν είσαι εμβολιασμένο, στην πραγματικότητα είναι ότι μπορεί να κάνει περισσότερα πράγματα. Δεν σε υποχρεώνει όμω κανεί πάλι να το κάνει αυτό. Είναι απολύτω στην επιλογή του καθενό. Το άσχημο θα είναι ότι ακούω διαρκώς εργοδότες να εκβιάζουν τους υπαλλήλους τους, πως αν δεν κάνουν το εμβόλιο είτε θα απολυθούν είτε δεν θα προσληφθούν. Και αυτό δεν είναι και ότι Κοιτάξτε, καλύτερα. υπάρχει μια Εφόσον κάνει το φημολογία η self-test, οποία το διακυκλώνει. self-test Όποιο το το πιστεύει αυτό ή το έχει συμβεί, καλό να προβάλλει σε εργατικό. συγκεκριμένε καταγγελίε. Τώρα, πάνω στη φημολογία, δηλαδή πάντοτε αν υπάρχουν Γίνονται τόσο όμως, σοβαρά δυστυχώς ζητήματα, γίνονται. αντιλαμβάνεστε και εσεί ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη παραφημολογία. Αν έχει γίνει κάτι τέτοιο, ο καθένα μπορεί να προβεί στα νόμιμα μέσα που έχει στη διάθεσή του. Θεωρείτε ότι θα ανακάμψουμε σύντομα η οικονομία μας γενικά, θα ανακάμψει σύντομα? Βλέπετε δηλαδή φως στο τούνελ, να το πω έτσι απλά. Ναι, βλέπω φως στο τούνελ. Η αλήθεια είναι ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, τη στιγμή που ανέλαβε τη διακυβέρνηση της χώρας το 2019, το αφήγημα της Νέας Δημοκρατίας ως κυβέρνηση ήταν ανάπτυξη, δουλειές, εργασία και για τους νέους αλλά και για τους μεγαλύτερους. Αυτό για να γίνει πρέπει να υπάρχουν νέες θέσεις εργασίας, να υπάρχει ανάπτυξη. Η αλήθεια είναι ότι η πανδημία εκ των πραγμάτων πήγε λίγο τα πράγματα πίσω. Παρ' όλα αυτά, σε αυτό το τομέα, παρ' όλα αυτά έτρεξαν όσο μπορούσαν να τρέξουν κάποιες επαφές και προχώρησαν, ας πούμε, κάποιες εργασίες οι οποίες θα αποδώσουν καρπούς μόλις και θα το δούμε να γίνεται αυτό μπροστά μας. Μιλάμε σε υψηλό επίπεδο και σε μεγάλες επιχειρήσεις μόλις φύγουμε από την πανδημία. Από εκεί και έπειτα, σε επίπεδο της μικροοικονομίας, είναι λογικό όταν υπάρχει ένα τόσο μεγάλο υγειονομικό ζήτημα, υπάρχει και πρόβλημα στο επίπεδο που είναι κλειστά, ας πούμε, ουσιαστικά μαγαζιά τόσους μήνες. Είναι λογικό να υπάρχει ένα θέμα στην οικονομία και υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα μέτρα τα οποία στήριξαν τις επιχειρήσεις όσο ήταν αυτό εφικτό. Προφανώς, όποιος δεν δράσει, δεν κάνει, ας πούμε, και πράγματα τα οποία θα μπορούσε να τα κάνει και διαφορετικά. Το συνολική αποτίμηση όμως, εγώ όπως την κρίνω, είναι οπωσδήποτε το πρόσημο θετικό. Και αυτά τα πράγματα, ό,τι ήταν να διορθωθεί, διορθώνονται και γρήγορα και πραγματικά νομίζω ότι είμαι αισιοδοξό για αυτό. Νομίζω ότι ο τουρισμός μας είναι σε πολύ καλά επίπεδα σε σχέση με πέρσι και πολύ γρήγορα θα βρούμε το βηματισμό μας. Είναι βαριά βιομηχανία.
συμπαρασύρει και άλλους τομείς. Υπάρχουν συνεργασίες με τις χώρες του εξωτερικού. Πιστεύω ότι τα πράγματα θα είναι πολύ καλύτερα σύντομα. Να πάμε λίγο και στα ελληνοτουρκικά. Κλείδωσε η συνάντηση Δένδια Τσαβούσογλου στην Αθήνα για τις 31 Μαΐου. Ναι. Θα εστιάσουμε στις διμερείς σχέσεις καθώς και στις περιφερειακές και διεθνείς εξελίξεις. Αλλά βλέπουμε όμως ότι οι παραβιάσεις οι ενέργειες και είναι διαρκείς, δεν έχουν σταματημό, είναι προκλητικοί μέχρι αηδίας θα έλεγα. Είναι. Ναι. Ποια η άποψή σας, εμείς μπορούμε να πάμε κάτω από αυτές τις συνθήκες σε διάλογο? Η Ελλάδα παραμένει σταθερή διαχρονικά στη θέση ότι η διάβλη επικοινωνίας με την Τουρκία πρέπει να παραμένουν ανοιχτοί. Και πρέπει να παραμένουν ανοιχτοί για να εμπεδοθεί ένα θετικό κλίμα γενικώς. Εμείς έχουμε διαφωνίες με την Τουρκία, εννοείται την προκλητική Τουρκία. Η Τουρκία καταρχήν είναι μια χώρα αναθεωρητική στην περιοχή μας, εμείς δεν πρόκειται να το αφήσουμε αυτό. Βλέπουμε ότι γίνονται πολύ μεγάλα βήματα όσον αφορά στα εξοπλιστικά προγράμματα. Εμείς είμαστε πάντα βέβαια υπέρ του διαλόγου και της διπλωματίας. Του ειλικρινούς όμως διαλόγου και από τις δύο πλευρές. Δεν είναι και ο ένας από τους δύο συνομιλητές, κύριε Παρακτάρη, να είναι ειλικρινής. Πρέπει να είναι και ο άλλος. Εμείς προς το παρόν βλέπουμε ότι η Τουρκία προσπαθεί να κερδίσει, όπως γίνεται και διαχρονικά η θέση. Πάει σε ένα ανατολικό παζάρι. Στο ανατολικό παζάρι εμείς δεν συμμετέχουμε. Εμείς έχουμε σταθερά ως αξίες και ως γνώμονες στο διεθνές δίκαιο και τους κανόνες καλής γειτονίας. Από εκεί και πέρα φροντίζουμε να κάνουμε το κράτος μας ισχυρό. Αυτό το κάνουμε στο διπλωματικό πεδίο με διάφορες συμφωνίες που έχουμε κάνει για την ΑΟΣ με Ιταλία, με Αίγυπτο, επίκειται με την Αλβανία από ό,τι έτσι γνωρίζουμε από τα διπλωματικά. Τώρα έχουμε συνεργασία με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα και οπουδήποτε με την Σαουδική Αραβία. Έχουμε μια αμυντική εξοπλιστική διπλωματία και κυρίως έχουμε με το Ισραήλ, το οποίο είναι ένα άδελφο έθνος, το οποίο και κράτος με το οποίο υπάρχει μια συνεργασία σε όλα τα επίπεδα, την οποία την καλωσορίζουμε και τη χαιρετίζουμε. Από εκεί πέρα οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, που είναι εταίρος μας στο ΝΑΤΟ και όπου γνωρίζουμε όλη τη σημασία του στη διεθνή γεωπολιτική στρατηγική, πάση περιπτώσει, ξέρουμε πολύ καλά ότι με τις δηλώσεις τώρα τελευταία έχουν αναβαθμίσει τη στρατηγική θέση στην Ελλάδα και τουλάχιστον πώς εκτιμούν τη δική μας θέση απέναντι στη δική τους. Όλα αυτά δεν μιλάω για το Ελλάς-Γαλλία συμμαχία που νομίζω φάνηκε εμφαντικά και το προηγούμενο καλοκαίρι. Επιτυχημένα μπορέσαμε τον ιδρυτικό πόλεμο τη Τουρκία να το ανασχέσουμε, να το αντιμετωπίσουμε. Θυμάστε πολύ καλά, έχει περάσει λίγο παραπάνω από ένα χρόνο τα γεγονότα του περσινού Μαρτίου, που επιχειρήθηκε ένα συγκριτικό πόλεμο από την Τουρκία. Αυτές οι απαντήσεις νομίζω ότι έχουν δώσει ένα καλό μάθημα στην γειτονιά, ότι θα πρέπει να δει το ζήτημα διαφορετικά. Το αν θα το κάνει εξαρτάται από αυτήν. Εμείς μένουμε αμετακίνητοι στις θέσεις μας, που είναι μόνο το καλό της πατρίδας μας και του ελληνικού έθνους. Ως υποψήφιος βουλευτής που είστε εδώ στη Θεσσαλονίκη, τι θα αλλάζατε σε περίπτωση που εκλεγείτε, ποιο θα ήταν το πρώτο πράγμα που θα αλλάζατε? Εγώ πιστεύω ότι η Θεσσαλονίκη δεν αρκεί να λέμε ότι πρέπει να είναι η πρωτεύουσα. Θα πρέπει να το προσπαθούμε κιόλας. Πιστεύω στην ομαδική δουλειά, πιστεύω στη συνεργασία με όλους τους αρμόδιους φορείς, οι οποίοι είναι κατάλληλοι για να μπορέσουμε να πάμε την πόλη μας ψηλότερα. Αυτή η πόλη έχει μέλλον. Έχει μέλλον σε πάρα πολλά επίπεδα. Ναι. Δεν είναι μόνο το τουρισμό τον οποίο θέλουμε να αναπτύξουμε, δεν είναι μόνο το κομβικό σημείο όσον αφορά το λιμάνι. Είναι πάρα πολλά τα οποία πρέπει να γίνουν. Έχει ένα δυναμικό επιστημονικό το οποίο όταν πηγαίνει είτε στο εξωτερικό είτε ακόμα και στην Αθήνα μεγαλουργεί ως μονάδα. Πρέπει και ως ομάδα να δούμε τι γίνεται. Με τις κατάλληλες συνεργασίες πιστεύω ότι θα πάμε μπροστά. Υπάρχουν πράγματα που πρέπει να γίνουν και έχουν ξεκινήσει. Είναι προφανές ότι πρέπει να διορθωθούν πράγματα όσον αφορά τις μεταφορές, ότι πρέπει να διορθωθούν πράγματα όσον αφορά την ανεργία. Ξέρετε, κύριε Μπαϊρακτάρη, η Βόρεια Ελλάδα γενικά είναι δυστυχώς έχει πολύ υψηλά επίπεδα ανεργίας στους νέους. Είναι κάτι που εγώ ως νέος άνθρωπος δεν το συγχωρώ το 2021 και αυτό πρέπει γρήγορα να αλλάξει. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά στους τομείς ασφάλειας, έχουν γίνει κάποια βήματα. Θα υπάρχουν και θα υπάρξουν προκλήσεις σε αυτό το κομμάτι, νομίζω ότι αντιμετωπίζονται και επίσης προσδοκώ και προσβλέπω στη νέα γενιά, όχι μόνο πολιτικό, αλλά και τη νέα γενιά γενικά ανθρώπων, επιστημόνων, ανθρώπων της κοινωνίας, της πιάτσας που λέμε. Όλοι αυτοί είναι πιο, ίσως λίγο πιο γρήγοροι και πιο, δεν ξέρω αν θα είναι πιο αποτελεσματικοί, σίγουρα πιο γρήγοροι στις αποφάσεις. Πρέπει τα πράγματα να γίνονται γρήγορα και αποτελεσματικά. Αυτό λείπει από αυτή την πόλη και είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε και εμείς και εγώ, δηλαδή, από την πλευρά. Να είστε καλά, κύριε Κολυδάκη. Σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Μπαϊρακτάρη. Να ξαναπούμε σύντομα. Βεβαίως, να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.